Γεια σας. Είμαι ο Βαγγέλης Φακούδης, μαθηματικός του Γυμνάσιου Σουφλίου και μέλος της ομάδας μαθηματικών του Ψηφιακού Σχολείου. Στα πλαίσια του έργου Ψηφιακό Σχολείο 2, μαζί με τη Μαρία Τιλάτση και με την καθοδήγηση του καθηγητή Πολυχρόνου Κυνηγού και στο πλαίσιο ανάπτυξης μαθησιακών αντικειμένων για τα μαθηματικά, χρησιμοποιήσαμε τη μηχανή σχεδιασμού GeoGebra για την ανάπτυξη 4 εστιασμένων συγγραφικών εργαλείων. Ένα από αυτά τα πρότυπα είναι η χαλασμένη αριθμομηχανή που θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο, τις λειτουργικότητές του και πώς μπορεί ένας εκπαιδευτικός να φτιάξει τις δικές του δραστηριότητες. Τα μικροπειράματα που κατασκευάστηκαν με αυτό το εργαλείο δημοσιεύτηκαν στο φωτόδενδρο και συνδέθηκαν με τα εμπλουτισμένα σχολικά βιβλία ως δραστηριότητες των αντίστοιχων κεφαλαίων. Πώς μπορούμε να τα βρούμε? Αν πάμε στο φωτόδενδρο μαθησιακά αντικείμενα και πληκτρολογήσουμε χαλασμένη αριθμομηχανή και αναζήτηση, θα δούμε ότι μας εμφανίζονται 60 μικροπειράματα. Ας επιλέξω ένα από αυτά. Κάνω κλικ στο εικονίδιο και μου εμφανίζεται η προεπισκόπηση. Ας τη δούμε σε μεγαλύτερο μέγεθος. Η χαλασμένη αριθμομηχανή είναι ένα εστιασμένο συγγραφικό εργαλείο, ένα πρότυπο, που επιτρέπει το σχεδιασμό μικροπειραμάτων στα οποία ο χρήστης πρέπει να αναζητήσει εναλλακτικούς τρόπους υπολογισμού των αριθμών, επειδή απουσιάζει, δεν λειτουργεί ή δεν λειτουργούν συγκεκριμένα πλήκτρα της αριθμομηχανής. Τα μικροπειράματα που αναπτύσσονται με αυτό το πρότυπο στοχεύουν στην νοηματοδότηση της αξίας θέσης του δεκαδικού συστήματος αρρύθμισης και την ανάλυση και σύνθεση αριθμών με στόχο την εμπλοκή των μαθητών σε διαδικασίες επίλυσης προβλήματος. Το συγκεκριμένο του Κώστα του Γαβρίλη, που λέει να βάσουμε τον αριθμό 5.000 με αυτά τα πλήκτρα, ουσιαστικά με το 1, το 0, όλες τις πράξεις και τις παρενθέσεις. Τώρα, ο πιο γρήγορος τρόπος για να το κατασκευάσουμε αυτό είναι να προσθέσουμε το 1 5 φορές μέσα σε παρενθέσεις και να πολλαπλασιάσουμε με 1000. Αν κάνω κάτι άλλο τώρα άσχετο ουσιαστικά, για να δείτε εδώ ότι εμφανίζεται το ιστορικό, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο. Έτσι λοιπόν μπορεί να υπάρχουν πολλοί μαθητές οι οποίοι με τη σειρά να προσπαθούν να κάνουν αυτό που είπε ο εκπαιδευτικός. Κάνοντας κλικ εδώ, βλέπουμε και πόσα πλήκτρα χρησιμοποιήθηκαν κάθε φορά, οπότε μπορούμε να πούμε τους μαθητές να βρουν κάτι με τα λιγότερα δυνατά πλήκτρα, με κάποιον τρόπο δηλαδή που θα χρειαστούμε τα λιγότερα πλήκτρα. Μπορώ να το διαγράψω και εδώ υπάρχουν οι οδηγίες. Λοιπόν, τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να κατασκευάσουμε αυτές τις δραστηριότητες. Ένας γρήγορος τρόπος να χρησιμοποιήσει τη χαλασμένη αριθμομηχανή ο εκπαιδευτικός στον πίνακα, σε ένα διαδραστικό πίνακα πιθανόν, είναι να πατήσει αρχικοποίηση, να πει κάνω κλικ στην απόκρυψη πλήκτρων και τώρα κάνοντας κλικ πάνω σε αυτά τα πλήκτρα αποκρύπτονται. Και να δώσει προφορικά μία δραστηριότητα και να την κάνουν οι μαθητές με αυτά τα πλήκτρα. Αυτό όμως δεν είναι κάτι μόνιμο, δηλαδή αν κάνω κλικ εδώ στην εμφάνιση δραστηριότητας εμφανίζεται η προηγούμενη, στην αρχικοποίηση εμφανίζεται πάλι όπως ήταν στην αρχή. Αν θέλουμε να γίνει μόνιμα, δεν μπορεί να γίνει από εδώ. Εδώ να πω ότι μπορούμε να φτιάξουμε κάτι και να το ανεβάσουμε στο υλικό φωτόδενδρο. Η διαδικασία δεν είναι δύσκολη, είναι εύκολη, ούτως ώστε να τα έχουμε εμείς, αλλά και να διανεμηθεί σε όλους τους συναδέλφους μας. Πάμε λοιπόν να το κατεβάσουμε καταρχήν αυτό το αρχείο. Βλέπετε ότι υπάρχει ένας φάκελος που δεν μας ενδιαφέρει εδώ. Η δραστηριότητα που βλέπαμε πριν είναι αυτή. Εδώ είναι σε αρχείο GGB, GeoGebra. Βλέπετε ότι είναι το ίδιο, απλώς εδώ μπορώ να επέμβω. Για τις ανάγκες αυτού που θέλω να σας κάνω, θα αντιγράψω αυτό εδώ για να μην ξαναγυρίζω. Αντέγραψα την εκφώνηση και τώρα να πω ότι αυτό είναι ένα αρχείο που είναι με τις πληροφορίες για το ποιοι κατασκεύασαν αυτό το δόμημα κλπ. Εδώ είναι η προεπισκόπηση που βλέπαμε προηγουμένως. Εδώ είναι οι οδηγίες προς τους εκπαιδευτικούς, περίπου αυτά που σας λέω αυτή τη στιγμή. Και εδώ θα πάμε στο πρότυπο χαλασμένης αριθμομηχανής, το οποίο δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, είναι ουσιαστικά έχει όλα τα πλήκτρα. Λέει λοιπόν ότι εδώ μπορείτε να φτιάξετε τη δικιά σας δραστηριότητα, εδώ μπορείτε να γράψετε την εκφώνηση, οπότε πάω εγώ και σβήνω αυτό και τοποθετώ την εκφώνηση που είχα προηγουμένως. Okay. Τώρα θα πρέπει όμως εδώ να κρύψω όλα τα πλήκτρα εκτός από το 1 και το 0. Αυτό πώς γίνεται?
πάω σε αυτό εδώ το κουμπί, κάνω δεξί κλικ, πατώ ιδιότητες και στη δέσμη ενεργειών έρχομαι, υπάρχουν και αναλυτικές πληροφορίες εδώ, έρχομαι και βάζω, αντιγράφω το false και εμφάνιση M0 είναι για το αν θα εμφανίζεται ή όχι το 0. Αυτό το θέλω, όπως θέλω και το 1. Άρα το 2 δεν το θέλω, το βάζω false. Το 3 το ίδιο. Το 4, το 5, το 6, το 7, το 8 και το 9 και την υποδιαστολή. Εμφάνιση υποδιαστολής είναι αυτό εδώ. Υπάρχουν αναλυτικές πληροφορίες εδώ, μπορείτε να τα δείτε. Πατάω OK, το κλείνω και τώρα βλέπετε ότι μου εμφανίζει μόνο τη συγκεκριμένη δραστηριότητα και από εδώ λειτουργεί η αρχικοποίηση όπως λέγαμε πριν. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Μπορείτε να πάτε να δείτε ωραίες νομίζω ιδέες στο φωτόδεντρο, αυτά που βλέπαμε προηγουμένως, τα 60, και μπορείτε εσείς να κατασκευάσετε και άλλα εξίσου ή ακόμα καλύτερα μικροπειράματα. Σας ευχαριστώ πολύ.